Γεια σας, είμαι ο Τάκης ο Μαυρογιαννάκης, είμαι make-up artist και σήμερα βρίσκομαι στη Version για να ανακαλύψουμε τον τρόπο που θα δημιουργήσουμε το απόλυτο glass skin βάσει περιποίησης και ενυδάτωσης της επιδερμίδας. Το πρώτο βήμα για ένα υγιές δέρμα είναι ο σωστός καθαρισμός. Έτσι λοιπόν θα χρησιμοποιήσω ένα προϊόν καθαρισμού όπου λέγεται Wash Gel με αχά μέσα. Μπορώ απλά να το εφαρμόσω στο πρόσωπο και μετά από ένα απαλό μασάζ να ξεπλύνω με νερό. Μπορώ όμως να το χρησιμοποιήσω και σαν peeling, επειδή ακριβώς περιέχει τα οξέα φρούτων. Οπότε τοποθετούμε το προϊόν, κάνουμε ένα μασάζ, περιμένουμε για 10 λεπτά και μετά αφαιρούμε πάλι ξεπλένοντας. Το Tamarind Face Serum είναι ένα ιδανικό προϊόν για την επιδερμίδα, διότι ο ταμάρινθος είναι ένα συστατικό που είναι φυτικό και είναι ισοδύναμο με το ιαλουρονικό. Λιένει την επιδερμίδα και είναι τόσο άμεσα τα αποτελέσματά του που σε 2 εβδομάδες πραγματικά νιώθουμε την τραχύτητα να έχει φύγει. Η επιδερμίδα παραμένει ενυδατωμένη, λαμπερή και φωτεινή. Το επόμενο βήμα μας είναι ένα προϊόν ματιών, είναι serum ματιών, πολύ ελαφριά υφής, το Tamarind Serum Eyes, με ένα επαναστατικό, πραγματικά συστατικό, τον ταμάρινθο. Είναι ένα φυτικό συστατικό, όπου είναι πολύ συμβατό με την επιδερμίδα μας και μπορεί άνετα να απορροφηθεί, αφήνοντας μια πραγματικά βελούδινη αίσθηση στα μάτια και είναι κατάλληλο για λεπτές γραμμές, για ρητίδες, για πριξίματα και για μαύρους κύκλους. Ένα από τα προϊόντα που πραγματικά έχω ξεχωρίσει είναι το Ultra Active με SPF 15. Περιέχει πολλών διαφορετικών μορφών πεπτίδια με αποτέλεσμα να ενυδατώνουν άμεσα την επιδερμίδα, να τη φωτίζουν και συγχρόνως να λιένουν τις λεπτές γραμμές, καθώς επίσης να μας προστατεύει και από την ηλιακή ακτινοβολία. Είναι ένα συγκλονιστικό προϊόν διότι εκτός από την ενυδάτωση που δημιουργεί στην επιδερμίδα και τη φωτεινότητα, βοηθάει αν θέλετε στη μόλυνση και στους ρήπους του περιβάλλοντος και πραγματικά μου δημιουργεί ένα απίστευτο καμβά, μια απίστευτη βάση ώστε να μπορέσουμε πραγματικά να πετύχουμε στο μακιγιάζ μας αυτό το glass skin που επιθυμούμε. Cream Gel με δείκτη προστασίας 30. Ένα πραγματικά συγκλονιστικό προϊόν, προστατεύει τόσο από την ακτινοβολία του ήλιου, αλλά συγχρόνως και από την μπλε ακτινοβολία που είμαστε διαρκώς εκτεθειμένοι, όπως είναι η τηλεόραση, οι λάμπες LED, τα κομπιούτερ. Η προβιταμίνη D είναι το συστατικό που βοηθάει την επιδερμίδα στην δημιουργία, στη μέγιστη δημιουργία, αν θέλετε, της βιταμίνης D. Εναλλακτικά και αν θέλετε πραγματικά περισσότερη προστασία ή για κάποιες κυρίες που επίσης επιθυμούν να έχουν ένα πιο ομοιόμορφο χρωματικό τόνο, εκτός από την Cream Gel με δείκτη προστασίας 30 υπάρχει και η Tinted DD, όπως μπορείτε να την ακούσετε. Είναι ένα προϊόν που μπορούμε να το εφαρμόσουμε ακριβώς όπως το εφαρμόζαμε την κρέμα μας, αλλά μπορούμε να το εφαρμόσουμε και με πινέλο για να δημιουργήσουμε ένα εφέ σαν να φοράμε make-up, αλλά με ένα πάρα πολύ φυσικό τρόπο.